Είμαστε στο Άλμα, είμαι η Κανέλα Μανολοπούλου. Καλωσορίζουμε στο χώρο μας το Kids Fair Collection και την κυρία Κλητοράκη, που είχε την υπέροχη ιδέα να μας φέρει σε επαφή με το Riverside School για να κάνουμε μία δημιουργία από κοινού. Είμαστε στο Άλμα, στο Παλαιό Φάληρο, όπου ξεκινάει για πρώτη φορά η συνεργασία που δεν γνωρίζει σύνορα. Η Kids Fair Collection έχει φέρει σε επαφή, σε επικοινωνία, δύο δομές παιδιών. Το Άλμα στο Παλαιό Φάληρο και το Riverside School στο Λονδίνο. Γεια σου Riverside School. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για αυτή τη συνεργασία που θα ξεκινήσουμε σε αυτό το υπέροχο project. Εδώ είναι το κέντρο ημέρας εφήβων και ενηλίκων με διαταραχές αυτιστικού φάσματος ή και με νοητική στέρηση. Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Τοπεκές από την Ελλάδα. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Επαγγελματικά εργαστήρια στα οποία συμμετέχουν οι νέοι και οι νέες μας εδώ στο Κέντρο ημέρας εφήβων και ενηλίκων με διαταραχές αυτιστικού φάσματος είναι 6. Είναι το εργαστήριο των εικαστικών, είναι το εργαστήριο της κυπουρικής τυποποίησης, είναι το εργαστήριο της μαθητείας, της γραμματιακής υποστήριξης, της μαγειρικής και του κηλικείου. Τα άτομα εκπαιδεύονται να αναπτύξουν και να ενισχύσουν περαιτέρω τις προεπαγγελματικές τους δεξιότητες, όπως προσαρμοστικότητα, εργασιακούς κανόνες, κανόνες υγιεινής, ανάλογα με το εργαστήριο στο οποίο συμμετέχουν. Καλημέρα σας, είμαι η Τζόβη Ελένη από την Ελλάδα και χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Είμαι εξυπηρετούμενη του Συλλόγου Άλμα και είμαι από τα πιο παλιά χρόνια εδώ. Καλημέρα σας, είμαι η Κριτή Ζερβού, είμαι από την Αθήνα και χαίρομαι για τη συνεργασία. Καλησπερίζω και εγώ λοιπόν το Riverside School. Είμαι η Ρένια Δασκαλάκη, είμαι υπεύθυνη για το δημιουργικό και τα εικαστικά στο Άλμα. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που λάβαμε αυτή την πρόσκληση για να κάνουμε αυτή τη συνεργασία. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι και εμείς με τη σειρά μας θα ετοιμάσουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο και πολύ δημιουργικό, το οποίο θα αποσταλεί στην ώρα του για να γίνει αυτή η ωραία ανταλλαγή με τα παιδιά του άλλου σχολείου. Να ευχηθώ λοιπόν καλά Χριστούγεννα και καλή αντάμωση. Οι δύο ομάδες παιδιών έχουν πολλά κοινά, όμως αυτό που θα τους ενώσει αυτή τη φορά είναι η τέχνη και το ύφασμα. Εμείς θα προσφέρουμε το ύφασμα και τα δύο σχολεία θα ανταλλάξουν ό,τι καλλιτεχνικό σχεδιάσουν, εφαρμόσουν, υλοποιήσουν. Θα κάνουν με αυτό το υλικό, θα κάνουν τη γνωριμία τους και την ανταλλαγή ενός χαιρετισμού ή γνωριμίας. Να ευχαριστήσουμε και εμείς με τη σειρά μας την Kids Fair Collection για αυτή τη δυνατότητα που έδωσε και στους δικούς μας νέους αλλά και στους νέους από το Riverside School του Λονδίνου για αυτή την όμορφη αλληλεπίδραση. Ανυπομονούμε πάρα πολύ να ακούσουμε και τα δικά τους νέα και να τους γνωρίσουμε καλύτερα
και να ευχηθούμε καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα.